Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση να έχουμε. Σας έλειψα? Εμένα μου λείψατε πάρα πολύ. Και πολύ χαίρομαι που είμαστε πάλι παρέα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει όταν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Σήμερα τι άλλο θέμα θα κάναμε? Θα αναστηθεί η αγάπη σας? Υπάρχει ελπίδα? Για να το δούμε βρε παιδιά, τι θα δούμε? Επιλέγετε αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλί ασβεστίτη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση και ό,τι ποθείτε. Το πιο σημαντικό, το φως της λαμπρής να εισέλθει στην ψυχή μας. Αυτό θα είναι ό,τι ωραιότερο θα μπορούσε να μας συμβεί. Για να δούμε τώρα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Τι ωραία πράγματα θα δούμε σήμερα. Μάλιστα. Εδώ μου είστε με έτσι διαθέσεις άγριες. Υπότι σπαθί εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων και εδώ έχουμε έναν τύπο, καλά φυσικά εννοείται ότι μπορεί να είστε κι εσείς ή εν πάση περιπτώσει μπορεί να είναι ο άνθρωπος για τον οποίο θέλετε να δείτε αν θα αναστηθεί η αγάπη σας. Το θέμα μας λοιπόν εδώ είναι το εξής, ότι καλό παλικάρι είναι, δεν λέω, αλλά είναι λίγο βιάζεται πολύ, ξέρει ότι είναι πάρα πολύ έξυπνος και του αρέσει να προκαλεί λεκτικά. Κάνει διάφορα τέτοια κόλπα και φυσικά δημιουργεί πίεση, στρες, έχει τέτοιες ενέργειες. Βέβαια από την άλλη μπορεί να δηλώνει ταξίδι, αεροπορικό συνήθως, μπορεί να δηλώνει ότι θα υπάρξει κάποια λύση ή ότι έχει γίνει μία αδικία την οποία θέλει να την αποκαταστήσει. Γιατί τα σπαθιά πάντοτε αυτό θέλουν. Τη δικαιοσύνη, τη λογική και ούτω καθεξής. Λοιπόν, όλα αυτά για εσάς, για τη δική σας καρτούλα, για την κάρτα βάσης. Για να δούμε παρακάτω. Μάλιστα. Νομίζω ότι ξέρετε ότι πρόκειται για μια δύσκολη υπόθεση, έτσι. Δεν είναι κάτι εύκολο αυτή η σχέση να αναστηθεί προφανώς. Βέβαια όχι ότι δεν γίνεται. Εντάξει. Ότι γίνεται διότι δεν έχουμε μια αρνητική κάρτα μέχρι στιγμής για να σας πω ξεχάστε το. Όχι, σε καμία περίπτωση. Απλώς αυτό που βλέπω είναι ότι και εσείς το γνωρίζετε ότι υπάρχουν δυσκολίες. Μπορεί κάποιοι να έχετε γνωριστεί στο χώρο εργασίας σας. Μπορεί να είστε και συνάδελφοι. Μάλιστα το θέλετε το ξεκαθάρισμα παιδιά εδώ με αυτόν τον τόσο πολύ δυναμικό άσο. Τον άσο σπαθί ο οποίος έρχεται πάντοτε να μας υπενθυμίσει τη δύναμη του μυαλού μας. Δεν ξέρω βέβαια σε ποια φάση ακριβώς μπορεί να βρίσκεστε αυτή την περίοδο της ζωής σας, αλλά εάν είστε υπερβολικά φορτισμένες ή φορτισμένοι, η κάρτα αυτό που σας λέει είναι ότι
το κατανοώ, το συναίσθημα είναι συνυφασμένο με την ανθρώπινη φύση, αλλά κάποιες φορές μπλοκάρουμε. Και γι' αυτό καλό είναι να βάζουμε τη λογική μπροστά, προκειμένου να μπορέσουμε έτσι να εκτονώσουμε μια δύσκολη κατάσταση. Για να δούμε ρε παιδιά την άλλη πλευρά, τι θα μας πει η άλλη πλευρά. Έρχεται παιδιά, ο ήρωας και ο νικητής έρχεται. Πολύ πάθος έχουμε εδώ και τεράστια αλλαγή. Λοιπόν, δεν είναι απλά μια τεράστια αλλαγή. Εδώ έχουμε καρμικά γεγονότα παιδιά. Υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να μεταμορφωθεί όλο αυτό ακριβώς που ζείτε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εγώ θεωρώ ότι δεν είστε μαζί. Έτσι. Αυτό έχω καταλάβει από τις κάρτες που έχω ανοίξει. Άλλωστε φαντάζομαι ότι δεν θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε και αυτό το βίντεο εάν δεν ενδιαφερόσασταν για μια σχέση η οποία αυτή τη στιγμή δεν υφίσταται. Και βλέπω ότι πραγματικά έχουν να γίνουν απίστευτες αλλαγές. Γυρίζει ο τροχός, έρχεται, μάλιστα, έρχεται αλλά τελικά δεν ξέρω αν θα έρθει παιδιά. Δηλαδή εντάξει ότι θα έρθει, έτσι, το θεωρώ δεδομένο. Με τις δύο πρώτες κάρτες που έχω γιατί έχω και μεγάλη αρκάνα. Το θέμα όμως είναι ότι κάτι υπάρχει, νιώθει πίεση. Μήπως εσείς πιέζετε μία κατάσταση περισσότερο από ό,τι αντέχει. Φαίνεται πολύ έντονο αυτό. Μάλιστα. Πάντως μακριά σας δεν μπορεί. Με τίποτα όμως. Εκεί κάθεται και αγναντεύει. Και υπάρχει έτσι πολύ αρνητικό συναίσθημα με την έννοια δηλαδή της θλίψης, της πίκρας, της απογοήτευσης, το πόσο πολύ μου λείπεις και φυσικά και σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει και η μετάνοια με την έννοια του ότι μπορεί να έχει μετανιώσει για πράγματα που έχει κάνει, για πράγματα που έχει πει και τώρα θέλει να σκεφτεί και να δει πώς θα το μαζέψει. Η αλήθεια είναι ότι αναφορικά έτσι με τον τρόπο που ξεκινήσαμε, πέσαν οι ενέργειες παιδιά πάρα πολύ, έτσι, πάρα πολύ όμως πέσαν οι ενέργειες. Ανάμεσά σας υπάρχουν πιθανότατα μυστικά και ψέματα ή, έτσι γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα και πρέπει να καλύπτουμε όσο περισσότερες πιθανότητες μπορούμε, ή μπορεί ο άνθρωπος αυτός κάτι να φοβάται. Είναι όμως και σε πολύ μεγάλη σύγκρουση. Γιατί εδώ μας εμφανίστηκε στην πρώτη κάρτα μες στο πάθος αποφασισμένος ή αποφασισμένη για τους κυρίους της παρέας μας, ότι θα διεκδικήσει αυτό που θέλει, ότι θα φέρει τα πάνω κάτω. Και μετά άρχισαν να βγαίνουν τα θέματα, ένα-ένα. Για να δούμε πού θα οδηγηθούμε. Και στο δίλημμα οδηγηθήκαμε και σε μία αντίστοιχη κάρτα με αυτή που είδαμε στις δικές σας ενέργειες, δηλαδή είναι σαφέστατο και από την άλλη πλευρά ότι υπάρχουν θέματα, υπάρχουν προβλήματα ανάμεσά σας. Τώρα οι κάρτες δεν μου έχουν δώσει μία έτσι σαφή ένδειξη ούτως ώστε να πω είναι αυτό, είναι εκείνο, είναι το άλλο. Βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σαν να κουβαλά ένα πολύ μεγάλο βάρος στις πλάτες του ή στις πλάτες της, που δεν μπορεί να ζήσει μακριά σας, του λείπετε, της λείπετε αφάνταστα. Παρόλα αυτά υπάρχει το δίλημμα, υπάρχει ο φόβος και η συνειδητοποίηση του πόσο πολύ δύσκολη είναι αυτή η ιστορία ανάμεσά σας. Wow! Κι όμως παιδιά, την απάντησή μας την πήραμε και είναι και πάρα πολύ σαφής, είναι σαφέστατη. Θα λυθούν και τα διλήμματα και όλα θα λυθούν. Να πούμε και το ζώδιο των Ιχθύων, μια και το έχουμε εδώ. Καθαρό με τη σελήνη.
Και ωραία, μια πάρα πολύ ωραία έκβαση είχε τελικά το άνοιγμα και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Φαίνεται ότι τελικά θα τα καταφέρει, θα ξεπεράσει όλα τα εμπόδια και θα έρθει και πάλι κοντά σας. Δηλαδή έχετε να περιμένετε μήνυμα, κάτι έχετε να περιμένετε σίγουρα εδώ με αυτό το παλικαράκι, το μικρούλι, τον ακόλουθο κούπα. Γιατί παιδιά κυριαρχεί σε αυτόν τον άνθρωπο προς εσάς, κυριαρχεί το πάθος και το συναίσθημα. Είναι ένας συνδυασμός και των δύο και νομίζω ότι αυτό είναι και το ιδανικό για μια σχέση, έτσι, να υπάρχει και το πάθος και να υπάρχει και το συναίσθημα. Και σας το εύχομαι ολόψυχα σε όσους το επιθυμείτε, πραγματικά να επαληθευτεί το άνοιγμα και να αναστηθεί η αγάπη σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, σας εύχομαι καλή Ανάσταση, χρόνια πολλά και όλα τα καλά του Θεού. Πάμε να δούμε, τι θα δούμε εδώ, τι θα γίνει με εσάς. Θα αναστηθεί η αγάπη σας? Παιδιά, απίστευτο. Οκ, λοιπόν, υπότις σπαθή. Που πάει το απίστευτο, ότι ακριβώς στο ίδιο σημείο άνοιξα την ίδια κάρτα στο προηγούμενο άνοιγμα. Οκ, λοιπόν, εδώ έχουμε το ζώδιο των διδύμων. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ιδιαιτέρως ευφυής, υπεραναλυτικός, προκλητικός, τουλάχιστον λεκτικά. Και επειδή έχει πάρα πολύ ψηλές ενέργειες αυτή η κάρτα και ταχύτητα, προκαλεί πολλές φορές έντονη πίεση, στρες, πολύ μεγάλο στρες. Από την άλλη, όλη αυτή η υπερανάλυση πολλές φορές γίνεται γιατί προσπαθεί να βρει λύση σε κάποιο πρόβλημα και καθώς επίσης πάρα πολύ συχνά ο συγκεκριμένος υπότης προσπαθεί να διορθώσει οποιαδήποτε αδικία έχει γίνει. Βασίλισσα πεντάκτηνο, μάλιστα, τέλεια, εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερο και έχουμε μία βασίλισσα η οποία είναι μετά την αυτοκράτηρα, έτσι, ιεραρχικά, μετά την αυτοκράτηρα λοιπόν είναι αυτή, γιατί είναι και αυτή μητέρα. Με την έννοια της στήριξης, της φροντίδας, έχει και πολύ έντονο έτσι το ρεαλιστικό στοιχείο, δεν πετάει ποτέ στα σύννεφα, είμαστε στη γη τώρα, έχουμε δύο αντίθετες τρόπον τεινά ενέργειες και είναι πάντοτε έτσι πολύ στις σχέσεις της, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη και πραγματικά απολαμβάνει να φροντίζει τους ανθρώπους της με πρακτικούς τρόπους. Πολύ καλά οικονομικά έχει και αν δεν έχει τα επιδιώκει και πολλές φορές μπορεί να σημαίνει κάτι πάρα πολύ θετικό αναφορικά με οικονομικά, με κληρονομικά, με περιουσιακά, έχει όλη την γκάμα, πολύ δυνατή και πάρα πολύ θετική κάρτα. Και ανοίγουμε και την τρίτη μας καρτούλα εδώ και έχουμε την κρίση. Η κρίση λοιπόν η οποία είναι μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα και είναι, μπορώ να σας πω και η κάρτα της μέρας, γιατί είναι η Ανάσταση εδώ. Σε πάρα πολλές, σχεδόν σε όλες τις ταρό,
απεικονίζεται με έναν άγγελο που σαλπίζει και ανασταίνονται ακόμα και οι νεκροί. Είναι η κάρτα της αφύπνισης, της Ανάστασης, της σχέσης η οποία ξαναδημιουργείται από τις τάχτες της κυριολεκτικά και μάλιστα πάνω σε μία εντελώς διαφορετική βάση, πιο στέρεη βάση. Για να δούμε τι γίνεται εδώ με εσάς, για να δούμε. Λοιπόν, 3 κούπα η άλλη πλευρά. Και άλλη βασίλισσα. Και βασίλισσα σπαθί, εδώ έχουμε το ζώδιο του ζυγού. Και 5 πεντάκτηνα, μάλιστα. Και εγκράτεια. Οκ. Και θάνατος. Πολύ μεγάλη αρκάνα, παιδιά. Τι γίνεται εδώ? Ένας χαμούλης. Λοιπόν, 9 κούπα. Οκ. Και 8 μπαστούνι. Λοιπόν, για να δούμε, παιδιά, τι έχουμε μέχρι εδώ. Έχουμε λοιπόν τα εξής. Εδώ βλέπω μία ιστορία που βεβαίως είναι πάρα πολύ κοινή. Δυστυχώς είναι πάρα πολύ κοινή. Το ότι έχουμε να κάνουμε τουλάχιστον σε ένα μεγάλο ποσοστό με μία παράλληλη σχέση. Με ένα ερωτικό τρίγωνο. 2 βασίλισσες, τις είδαμε. Και βεβαίως έχω 2 κάρτες οι οποίες τονίζουν το θέμα, μπορώ να σας πω καλύτερα 3, οι οποίες τονίζουν αυτό το θέμα του ασυμβίβαστου μεταξύ των ανθρώπων που εμπλέκεστε σε αυτήν την ερωτική ιστορία. Έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια, θεωρώ, και από την άλλη πλευρά, τουλάχιστον αυτό μας δείχνουν οι κάρτες, ούτως ώστε να κάπως να ταιριάξουν όλα αυτά μαζί. Φαίνεται όμως ότι δεν έχει καταλήξει θετικά, δηλαδή δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, έτσι κι αλλιώς θα μου πείτε διαφορετικά, δεν θα παρακολουθούσατε και το άνοιγμα, πάρα πολύ σωστά. Να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός πάντως σας σκέφτεται πάρα πολύ και πραγματικά εύχεται να μπορέσετε κάποια στιγμή να είστε μαζί. Και αυτό το κάποια στιγμή, εδώ με το 8 μπαστούνι, είναι σαν να είναι πάρα πολύ κοντά, παιδιά, αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, εντάξει, δεν ξέρω, θα ανοίξω και άλλες κάρτες εννοείται, δεν ξέρω αν θα είστε μαζί κυριολεκτικά, δηλαδή θέλω να πω κανονικά σε σχέση, ή αν θα σας στείλει κάποιο μήνυμα ή αν θα θελήσει να συναντηθείτε. Πάντως είναι πολύ σαφείς οι ενδείξεις που έχουμε εδώ περί συνάντησης, άρα και περί Ανάστασης, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε άλλο. Wow. Οκ, μάλιστα. Λοιπόν, πολύ δυναμικά είμαστε, πάρα πολύ δυναμικά, παιδιά, άσος μπαστούνι. Όπως σας το είπα και με το 8 μπαστούνι εδώ, ότι πολύ σύντομα, δηλαδή, είναι πολύ λογικό να με ρωτήσετε πότε θα πει πολύ σύντομα. Δυστυχώς, αγαπημένες και αγαπημένοι, δυστυχώς ή ευτυχώς, έτσι, τα ταρό δεν έχουν χρόνους. Δηλαδή, αυτό που σας λέω τώρα σε κάποιον από εσάς μπορεί να γίνει την ώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο. Να σας έρθει ένα μήνυμα. Όταν λέω σύντομα, πάντως, εντός μιας εβδομάδας, εκεί για να το προσδιορίσουμε λίγο. Κάποιοι θα έχετε και ερωτική συνάντηση, παιδιά. Είναι σαφές ότι και ναι και όχι να ρωτούσαμε, έτσι, αν θα συναντηθείτε ή αν θα αναστηθεί η αγάπη σας, ένα πολύ ηχηρό ναι έχουμε και αυτό είναι νομίζω το σημαντικό, αυτό είναι που κρατάτε. Τώρα, τι άλλες επιλογές αναφορικά με την ιστορία έχουμε εδώ? Μπορεί να έχουμε, ξέρετε, μία ιστορία που
να μην υπάρχει ερωτικό τρίγωνο, έτσι. Να έχετε γνωριστεί με τον άνθρωπο αυτόν σε κάπου που βγήκατε, να διασκεδάσετε, να περάσετε όμορφα και κάπως σαν να συγκρουστήκατε. Παλιά αυτό ήταν πάρα πολύ συνηθισμένο, που οι άνθρωποι φλέρταραν μεταξύ τους, γιατί τώρα αυτά λίγο δυστυχώς, εδώ πάει το δυστυχώς, ανήκουν στο παρελθόν. Και πολλές φορές ξεκινούσε το φλερτ μέσα από μία επίθεση του ενός προς τον άλλο. Και κάπως έτσι μου φαίνεται ότι έχει συμβεί και στη δεύτερη εκδοχή που δίνω, στην ιστορία σας. Ένας άνθρωπος έτσι πολύ αγχώδης όμως και κάπως αβέβαιος για τον εαυτό του ή για τον εαυτό της, συγκρουσιακός ή συγκρουσιακή. Δύο διαφορετικοί άνθρωποι, τελείως διαφορετικοί άνθρωποι όμως, έτσι, έξω από τα δεδομένα και εσείς και για εσάς, αλλά και για την άλλη πλευρά. Μεγάλη αντίθεση μεταξύ σας. Η προσπάθεια να ταιριάξετε και να έρθετε ο ένας κοντά στον άλλο, θεωρώ ότι έχει γίνει, όχι όμως με επιτυχία. Παρόλα αυτά, όμως, δεν τελείωσε αυτή η ιστορία. Εδώ φαίνεται ότι είναι πολύ ζωντανή και ότι έχει και πολύ μέλλον μπροστά. Οπότε, σίγουρα δεν σας έχει ξεχάσει. Το μυαλό του της είναι κοντά σας και η ελπίδα είναι στο να είστε και πάλι μαζί. Και θεωρώ, όπως σας είπα, ότι πολύ σύντομα θα πάρει τη μεγάλη απόφαση και θα κάνει κίνηση. Οπότε είστε σούπερ κι εσείς, ναι, θα αναστηθεί η αγάπη σας και μάλιστα όπως σας έχω ήδη πει, κάποιοι θα έχετε και ερωτική συνέβρεση με τον άνθρωπο αυτόν. Και εννοείται φυσικά σε όποιον και σε όποια το επιθυμεί, εγώ το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση και ό,τι εσείς ποθείτε να έρθει στη ζωή σας. Για να δούμε τώρα προς το παρόν αν θα αναστηθεί η αγάπη σας. Λοιπόν, ελπίζω να μην είστε σε μία τέτοια διάθεση, γιατί δεν είναι και η καλύτερη. Η αλήθεια είναι, γιατί δείχνει έναν προβληματισμό, δείχνει πολλαπλές σκέψεις, πολλαπλές επιλογές. Ονειροπόληση από την άλλη, θέλει λίγο προσοχή αυτή η κάρτα, γιατί όχι ότι δεν το κάνουμε όλοι μας αυτό, άλλοι μόνο. Κάνουμε και άλλη δουλειά όλη μέρα, ονειροπολούμε. Κοιτάμε έξω από το παράθυρο και χάνεται το βλέμμα και πρέπει να το κάνουμε αυτό για να ξεκουράζεται λίγο το μυαλό μας. Το θέμα όμως είναι ότι εδώ θέλει πολύ καλές ισορροπίες, γιατί μπορεί να ξεφύγει. Ιδιαιτέρως αν βιώνεται μία αρνητική κατάσταση, εκεί πραγματικά θέλει μεγάλη προσοχή, ούτως ώστε να κάνετε τις ονειροπολίσεις σας όπως και όσο θέλετε, αλλά να έρχεστε και στην πραγματικότητα, να κρατάτε αυτές τις ισορροπίες πρέπει. Λοιπόν, εδώ με την αρχιέρεια, παιδιά, τι μυστήρια ιστορία είναι αυτή η οποία σας απασχολεί, έτσι. Μυστικά, ψέματα, εξαπατήσεις πολύ πιθανόν. Από την άλλη βέβαια μπορεί να δηλώνει ότι εσείς έχετε ένα υπερβολικό συναίσθημα ως προς τον άνθρωπο τέλος πάντων που έχετε κατά νου και ίσως δυσκολεύεστε να το διαχειριστείτε και μπορεί να έχετε κοντά σας μία γυναίκα η οποία να σας στηρίζει συναισθηματικά, έτσι αυτό εννοώ.
Να το και το παλικάρι, εδώ είναι το παλικάρι. Το πυροτέχνημα, παλικάρι πυροτέχνημα είναι αυτός εδώ, υπότης μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Και πραγματικά, έτσι κυριολεκτικά πυροτέχνημα. Μαζί του ή μαζί της, για τους κυρίους της παρέας, ζεις μια έκρηξη ερωτικού πάθους. Μια σχέση την οποία δεν την ξεχνάς ποτέ. Είναι από αυτές που σε σημαδεύουν. Το πρόβλημα βέβαια με αυτό το παλικάρι είναι ότι, ή και κοπέλα δεν έχει σημασία, είναι ότι δεν μένει σε μία σχέση. Όπα, τι έγινε εδώ σήμερα παιδιά? Να και ο βασιλιάς κούπα. Έχουμε και το ζώδιο του Σκορπιού λοιπόν εδώ παρέα. Και έχουμε ένα πρώτο πάρα πολύ θετικό μήνυμα για εσάς καταρχάς, έτσι. Γιατί πραγματικά είναι πολύ σημαντικό η πρώτη κάρτα που ανοίγω, περνώντας στην άλλη πλευρά, να είναι ο βασιλιάς κούπα, ο οποίος έτσι έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, ηρεμία, ισορροπίες, είναι τρυφερός, είναι ρομαντικός, είναι ευαίσθητος. Για να δούμε τι αυτή δεν τη θέλαμε τώρα την κάρτα. Λοιπόν, για να δούμε τι... Όπα τα πεντάκτηνα στην πίστα. Όπα, τι έγινε ρε παιδιά? Εσείς με το τρίτο άνοιγμα θα πάρετε όλους. Όλους τους βασιλιάδες θα τους πάρετε εσείς. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε δύο πρόσωπα. Φυσικά, εδώ έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα. Φυσικά μπορεί, εννοείται, μία κάρτα με φιγούρα να εκφράζει κατάσταση. Εδώ μπορεί να δηλώνει δηλαδή ο βασιλιάς κούπα την ανάγκη του ανθρώπου αυτού για τον οποίο ενδιαφέρεστε να κρατήσει ισορροπίες. Να γαληνέψει μέσα του ή μέσα της, γιατί σίγουρα ο βασιλιάς μπαστούνι έχει πολύ πιο έντονες ενέργειες, καμία σχέση, δύο αντίθετα είναι εδώ. Θεωρώ ότι προς τα εκεί θα πάω την ιστορία μας, γιατί μετά το βασιλιά κούπα ακολουθούν δύο κάρτες, οι οποίες αφενός η μία δηλώνει ότι σας ζηλεύει πάρα πολύ, να ξέρετε, έτσι. Πάρα πολύ. Δεν ξέρω και όταν ήσασταν μαζί αν σας έκανε σκηνές ζηλοτυπίας. Και η άλλη ότι ίσως γνωριστήκατε στον εργασιακό σας χώρο, ίσως εργάζεστε μαζί, αλλά σε κάθε περίπτωση φαίνεται ότι υπάρχει δυσκολία, κάποια δυσκολία ανάμεσά σας, η οποία όχι ότι δεν μπορεί να ξεπεραστεί, μια χαρά μπορεί να ξεπεραστεί, αλλά θα πρέπει να το επιθυμείτε και οι δύο και επίσης μαζί να πείτε, να δεσμευτείτε ότι θα εργαστείτε προκειμένου να πετύχετε και να είστε μαζί σε αυτή τη σχέση. Εδώ έχουμε, δεν ξέρω, έχουμε θέματα με την πατρική οικογένεια, δηλαδή ενώ μήπως υπάρχει έτσι σχέση εξάρτησης, μήπως ο άνθρωπος αυτός έτσι είναι επιχειρηματίας, δεν είναι σε καλή φάση παιδιά, αλλά ξαφνικά ξημερώνει άλλη μέρα. Απίστευτο και καταπληκτικό εδώ. Καταπληκτικό. Άσος κούπα. Νομίζω ότι έχουμε ένα έτσι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ δυνατό μήνυμα εδώ, ότι τελικά μια χαρά θα καταφέρει αυτός ο άνθρωπος να βρει τις ισορροπίες του και να... της, έτσι. Λοιπόν, και να επιστρέψει κοντά σας. Με τόσο δυνατή απάντηση άσο κούπα, ένα τεράστιο ναι εισπράττουμε για το αν θα αναστηθεί η αγάπη σας ή όχι. Εξαιρετικό παιδιά, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε. Για να δούμε άλλη μία καρτούλα και πάμε να συνοψίσουμε. Οκ, και πάρα πολύ σύντομα έχω να σας πω. Διότι εδώ αυτή η κάρτα μας δίνει χρόνους με την έννοια της ταχύτητας. Ότι οι εξελίξεις θα είναι αναπάντεχες, απρόσμενες, εντυπωσιακές, παθιασμένες και
πολύ πολύ σύντομες. Δηλαδή, μπορεί για κάποιον από εσάς, ακόμα και αυτή τη στιγμή που παρακολουθείτε το βίντεο, να σας έρθει ένα μήνυμα. Το πολύ που δίνω, έτσι, είναι μία εβδομάδα. Εάν περάσει η εβδομάδα και δεν υπάρξει αυτή η επικοινωνία και η επαφή, μετά δεν μπορώ να δώσω, δηλαδή δεν μπορώ να το θεωρήσω ότι είναι κάτι το οποίο θα γίνει και θα γίνει γρήγορα. Θα μου πείτε βέβαια απ' την άλλη είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα και you never know, ποτέ δεν ξέρεις. Απλώς, εντάξει, ήθελα, μια και έχω αυτή την κάρτα η οποία είναι και η μοναδική που δίνει έναν τέτοιον αέρα ταχύτητας, η αλήθεια είναι. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο ήθελα και να σας το μεταφέρω. Οπότε, εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που πραγματικά έτσι φαίνεται ότι κάνει μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να βρει τις ισορροπίες του της και αν θέλετε έτσι και να βρει τη γαλήνη, να μπορέσει να βρει την ηρεμία, γιατί φαίνεται ότι είναι σε μία αναταραχή, είναι σε ένα άγχος. Τώρα αυτό μπορεί να αφορά και οικονομικά θέματα, έτσι, ή περιουσιακά, ή κάτι κάπως προς τα εκεί μου πάει. Από την άλλη βεβαίως βλέπω ότι δεν είναι και σε πολύ καλή φάση. Τρώγεται, δεν είναι καλά. Και μετά ήρθε η αγάπη και πάλι. Η αγάπη που αναστήθηκε, που θα αναστηθεί μάλλον, για να το πω πιο σωστά, μια και είναι ένα μελλοντικό άνοιγμα. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας εύχομαι και πάλι καλή Ανάσταση και το φως της Ανάστασης, που είναι ο θρίαμβος έναντι του σκότους, να κυριεύσει τις ψυχές μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.